there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people living life in peace. You. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε η πόλη μιλάει για την κοινωνική αλληλεγγύη. Η πόλη μιλά και καταγράφει κοινωνικές δομές που ενεργοποιήθηκαν στην Αργολίδα από την κινητοποίηση αυτοδιοικητικών, ιδιωτικών ή άλλων φορέων. Στην απόψινή μας εκπομπή θα έχετε την ευκαιρία να γνωρίσετε απλούς καθημερινούς ανθρώπους Αργολίδας, οι οποίοι προσφέρουν τις υπηρεσίες τους εθελοντικά σε όσους μας έχουν ανάγκη και μας χρειάζονται. Συμπολίτες μας, οι οποίοι αποδεικνύουν έμπρακτα την ανθρωπιά τους και την αγάπη τους, απλώνουν το χέρι, μιλούν με πράξεις και στέκονται στο ύψος των περιστάσεων χωρίς δισταγμούς ή δεύτερες σκέψεις. Η πόλη μιλά απόψε και για τη δύσκολη και σκληρή πραγματικότητα που βιώνουν συμπολίτες μας, άνθρωποι της διπλανής πόρτας της γειτονιάς μας, δικοί μας άνθρωποι που μην έχοντας άλλη διέξοδο αναγκάζονται να καταφεύγουν στα κοινωνικά πρωτοπολία και τα συσίτια για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Αλλά ας πάμε να πάρουμε μια σύντομη γεύση από το τι θα παρακολουθήσουμε απόψε. Άνθρωποι που έρχονται εδώ, όλοι νοικοκυρέοι, ήταν από μια μέρα στην άλλη βρεθήκανε σε άλλη κατάσταση, είχαν δρομολογήσει μια κατάσταση και την άλλη μέρα ξυπνήσανε αλλιώς. Λοιπόν, αυτοί που μας φέρνανε ρούχα, τώρα έρχονται για να πάρουν. Το κάνουμε με αγάπη, μέσα από την καρδιά μας και θέλουμε να είναι πώς θα τρώγανε σπίτι τους, αν το μαγείρευαν οι ίδιοι. Γιατί η λύση δεν είναι μόνο να δώσει σε κάποιον τα ψάρια, αλλά να του δώσει και το καλάμι. Άρα λοιπόν είναι πολύ ωραίο και καταπληκτικό να μπορούμε να βοηθήσουμε κάποιον όταν πεινάει να φάει, αλλά πρέπει να μην σταματάμε να τον μαθαίνουμε να ψαρεύει. Θέλω να φάω, πεινάμε και εγώ και όλοι οι συμπολίτες μου. Πεινάμε, άμα θέλετε κατάλαβε το. Να κάποιος να δώσει ένα χέρι βοήθεια στους φτωχούς. Έλεος. Στον Ιερό Ναό της Ευαγγελίστριας των Ναύπλιων επιτελείται ένα λαμπρό έργο. Ο πατέρας Ελευθέριος, πρωτεργάτης και ψυχή της προσπάθειας αυτής, με τη βοήθεια 150 περίπου εθελοντριών, φροντίζουν να ζητήσονται καθημερινά περισσότερα από 150 άτομα, άποροι οι περισσότεροι Έλληνες. Οι εθελόντριες προσφέρουν γενναιόδωρα το χρόνο τους και τις υπηρεσίες του, ώστε να μπορεί καθημερινά το γεύμα αγάπης, όπως το ονομάζουν, να γίνεται πραγματικότητα και να φτάνει στον προορισμό του. Λίγα μέτρα παρακάτω από τους χώρους όπου ετοιμάζεται το γεύμα της αγάπης, βρίσκεται και λειτουργεί η ματιοθήκη της αγάπης. Εκεί συλλέγονται ήδη ένδυσης για όλες τις ηλικίες, ώστε να ντύνονται και να είναι ζεστά άτομα που αντιμετωπίζουν προβλήματα διαβίωσης. Βλέπουμε εδώ, είστε σε γρήγορση, βρισκόμαστε σε ετοιμασίες του γεύματος αγάπης του Ιερού Ναού της Ευαγγελίστριας εδώ στον Ναύπλιον. Τι ακριβώς κάνετε εδώ? Αυτή τη στιγμή ετοιμάζουμε κάποιο γεύμα αγάπης. Συγκεκριμένα σήμερα είμαστε εμείς παρευρισκόμενες. Υπάρχουν πολλές γυναίκες που στηρίζουν αυτή την προσπάθεια. Και είναι άξιες συγχαρητηρίων όλες. Ό,τι μπορούμε να προσφέρουμε καλό είναι. Για τους ανθρώπους που έχουν έτσι
πρόβλημα οικονομικό και δεν μπορούν τουλάχιστον τα προστοζήν να έχουν από μόνοι τους. Πόσες εθελόντριες συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια? Για να φανταστείτε, όλες τις ημέρες του μήνα είναι από 4 έως 5 άτομα την κάθε μέρα. Ωστόσο υπάρχει πολλοί κόσμος και υπάρχει και πολλοί κόσμος που θα ήθελε να έρθει για να βοηθήσει και θα πρέπει κάποιος να το φροντίσει και αυτό, δηλαδή να έρθουν να βοηθήσουν και άλλος κόσμος. Σε κάθε γεύμα, σε κάθε τσάντα δηλαδή, τι περιλαμβάνει μια τσάντα για έναν δικαιούχο εδώ? Βασικά υπάρχει μια μερίδα φαγητό για τον καθένα. Βάζουμε επιπλέον σαλάτα εφόσον και αυτή υπάρχει, φρούτα εποχής και αυτό βέβαια υφίσταται στην βοήθεια των ανθρώπων που έχουν τη δυνατότητα να προσφέρουν είτε τα φρούτα τους είτε οτιδήποτε και αν έχουν εκείνοι. Είναι μεγάλη προσφορά και αυτών των ανθρώπων. Ωστόσο είναι ένα πλούσιο γεύμα, φαντάζομαι και είναι αποδεκτό από τους ανθρώπους αυτούς που το έχουν ανάγκη. Θέλετε να μας περιγράψετε λίγο τη διαδικασία, δηλαδή έρχεστε εδώ τι ώρα το πρωί, τι κάνετε, πώς διανύμετε τα γεύματα αγάπης? Εμείς επειδή ερχόμαστε και λίγο μακριά, είμαστε από το Αδάμι συγκεκριμένα και έχουμε και τη συμμετοχή από τον Άγιο Δημήτρη. Είμαστε μια παρέα 5 ατόμων, ξεκινάμε το πρωί γύρω στις 7 η ώρα για να είμαστε εδώ 8 το αργότερο και μπαίνοντας μέσα ξεκινάμε τη διαδικασία του μαγειρέματος ανάλογα με το τι έχουμε να ετοιμάσουμε τη συγκεκριμένη μέρα. Εφόσον τελειώσουμε με την διαδικασία του μαγειρέματος και ολοκληρωθεί όλη η διαδικασία, πακετάρουμε σε μερίδες και από εκεί και πέρα έρχονται οι άνθρωποι από τον Δήμο, οι οποίοι συμμετέχουν και αυτοί στην προσπάθεια αυτή και τα διανύμουν στους ανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Εσείς είστε εθελόντρια εδώ. Ποιος είναι ο λόγος που σας οδηγεί να προσφέρετε έτσι τη βοήθειά σας σε ανθρώπους που σας έχουν ανάγκη? Πρώτος λόγος είναι ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό που μπορούμε να κάνουμε, να το κάνουμε, εφόσον έχουμε τη δυνατότητα και το χρόνο βέβαια, γιατί όλοι μας σήμερα έχουμε πολύ λίγο χρόνο. Ωστόσο, τον ελεύθερο χρόνο τον γεμίζουμε με αυτές τις πράξεις, οι οποίες όχι μόνο σε κάνουν καλύτερο άνθρωπο, απλά σε βοηθάνε και στη ζωή σου. Και εντάξει, είναι αξιέπαινο φαντάζομαι, δηλαδή είναι για οποιονδήποτε να μπορεί να το κάνει, αξίζει αυτή η προσπάθεια. Μπορεί κάποια στιγμή, βέβαια το απέφχομαι σε όλους, κάποια στιγμή μπορεί να βρεθώ και εγώ σε αυτή τη θέση και ίσως να θελήσω και εγώ τη βοήθεια των άλλων. Υπάρχουν εθελόντριες που έχουν και αυξημένες οικογενειακές υποχρεώσεις. Μου λέγατε προηγουμένως ότι υπάρχει, για παράδειγμα, μητέρα 6 παιδιών, η οποία όμως βρίσκει το χρόνο και τον διαθέτει για να βοηθάει τους ανθρώπους, εδώ να βοηθάει στο γεύμα αγάπης. Το ρόλο της τον ξέρει πολύ καλά. Καταρχήν είναι μητέρα και δει 6 παιδιών. Ωστόσο, είναι πολύ καλό και για εκείνη. Να μπορέσει να κάνει αυτό που κάνει, είναι αξιέπαινη 1000 φορές από μια άλλη που έχει πλούσιο ελεύθερο χρόνο. Και εκπροσωπείτε τον Σύλλογο Υπαλλήλων της Περιφερειακής Ενότητας Αργολίδας. Είδαμε ότι φέρατε κάποια πράγματα εδώ στον Ιερό Ναό της Ευαγγελίστριας, στην αίθουσα που ετοιμάζετε το γεύμα αγάπης. Τι ακριβώς φέρατε? Πήρε απόφαση ο Σύλλογος και μάζεψε από τους συναδέλφους ό,τι μπορούσε ο καθένας, τρόφιμα και ό,τι άλλο μπορούσε. Και τα φέραμε και τα Χριστούγεννα και τα υπόλοιπα, μάζεψαν και άλλα τώρα και τα φέραμε τα υπόλοιπα σήμερα. Ό,τι μπορεί ο κάθε συνάδελφος για αυτό που κάνει εδώ η Ευαγγελίστρια. Είναι σημαντικό να βοηθούμε αυτή την εποχή ιδιαιτέρως στους ανθρώπους. Πιστεύω πολύ σημαντικό. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που πεινάνε και ό,τι μπορεί ο καθένας να βοηθήσει, νομίζω ότι είναι καλό. Ετοιμάζετε κι εσείς εδώ, βοηθάτε τις ετοιμασίες του γεύματος της αγάπης. Τι φαγητό έχουμε μαγειρέψει σήμερα? Σήμερα φτιάξαμε ένα κοτόπουλο κοκκινιστό με ρύζι. Προτιμήσαμε να το κάνουμε στο φούρνο για να είναι λιγάκι πιο light, να το πούμε, να μην έρχεται βαρύ στην κατσαρόλα, να μην μας λιώσει κιόλας. Το κάνουμε με αγάπη,
μέσα από την καρδιά μας και θέλουμε να είναι πώς θα τρώγανε σπίτι τους, αν το μαγείρευαν οι ίδιοι. Αυτό πιστεύω ότι είναι το σημαντικό και εύχομαι να μην βρεθεί κι άλλος σε αυτή τη θέση. Και πολλές φορές σκέφτομαι ότι μπορεί να βρεθώ εγώ σε αυτή τη θέση, άρα να υπάρχει κάποιος άνθρωπος να με βοηθήσει. Έτσι σκέπτομαι και η ομάδα. Πόσα συσίτια ετοιμάζετε καθημερινά εδώ? Από 100 άτομα, 110, εκεί είναι το maximum μέχρι τώρα. Ελπίζουμε να μην αυξηθεί, πολλές φορές και 120, εντάξει. Τι ηλικιών είναι οι άνθρωποι που σιτίζονται από εδώ? Και είναι περισσότεροι Έλληνες ή ξένοι? Είναι περισσότεροι Έλληνες, οι ξένοι περισσότεροι έχουν φύγει. Τώρα είναι διάφορες ηλικίες, είναι από ηλικιωμένους, από οικογένειες που έχουν και μικρά παιδιά. Σιτίζεται αρκετός κόσμος. Θέλετε να μας πείτε λίγο, έτσι, επειδή έχετε σε επαφή μαζί τους, την κατάσταση των οικογενειών των ανθρώπων αυτών? Καταρχάς πιστεύω ότι είναι υπερήφανοι, γιατί δεν το θεωρώ ότι είναι κακό να βοηθούνται από το γεύμα αγάπης και σίγουρα είναι ευγνώμονες. Υπήρχαν άτομα τα οποία είχαν επιχειρήσεις, βρίσκονταν σε πολύ καλή οικονομική κατάσταση και ξαφνικά βρέθηκαν στον δρόμο, να μην έχουν να σιτήσουν τα παιδιά τους, και αυτό είναι το δυσάρεστο, αυτό που συναντάμε στην καθημερινότητά μας πλέον, όλο και πιο πολύ. Εύχομαι να σταματήσει πολύ γρήγορα αυτό. Από την κουζίνα λοιπόν και το γεύμα της αγάπης μεταφερθήκαμε στην ηματιοθήκη της αγάπης, η οποία είναι σαν ένα πραγματικό εμπορικό κατάστημα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος φέρνει πάρα πολλά πράγματα για κάθε ηλικία, από ένα παιδί που γεννιέται μέχρι και ένα ζευγάρι που θέλει να ξεκινήσει την καινούργια του ζωή. Μπορεί εδώ να προμηθευτεί ό,τι χρειάζεται για να ξεκινήσει τη ζωή του. Δηλαδή, ακόμα, για να το διευκρινίσουμε, αυτό να το κάνουμε πιο συγκεκριμένο, βλέπουμε ότι υπάρχει ακόμα και νηφικό και πάρα πολλά κουστούμια για τον άνδρα που θέλει έτσι να προχωρήσει να ξεκινήσει τη ζωή του. Ναι, ένα ζευγάρι που που θέλει μάλλον να παντρευτεί, μπορεί και δεν έχει τη δυνατότητα να πάει να αγοράσει σε ένα κατάστημα, μπορεί να έρθει εδώ και να το προσφέρουν με αγάπη και να το ευχηθούν ό,τι καλύτερο για την καινούργια ζωή και για τον άντρα και για τη γυναίκα. Για όλες τις ηλικίες, για τους μεγαλύτερους, έτσι, τους πιο ηλικιωμένους και για τα βρέφη, τα μωρά. Βλέπουμε ότι υπάρχουν εδώ πάρα πολλά ρουχαλάκια, γιατί γεννιούνται έτσι μωρά και δεν έχουν τα απαραίτητα. Ναι, υπάρχουν πολλές μητέρες που φέρνουν στον κόσμο παιδιά, όμως δεν έχουν τη δυνατότητα να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα και ιδιαίτερα τώρα με την κρίση. Μπορούν άφοβα να έρθουν εδώ, είναι όλα ελεγμένα τα ρούχα, είναι προσεχμένα, δεν υπάρχει κάτι φθαρμένο. Μπορεί και χωρίς να ντρέπεται, δηλαδή να έρθει να πάρει από εδώ πράγματα για να μπορέσει να εξυπηρετήσει το παιδί της. Και την ίδια βέβαια και κάποιον δικό της άνθρωπο, ένα συγγενή, έναν ηλικιωμένο, έναν ανήμπορο, οποιασδήποτε ηλικίας άνθρωπο μπορεί να βρει εδώ πράγματα. Οι άνθρωποι που έρχονται εδώ για να πάρουν πράγματα, είναι περισσότεροι Έλληνες ή ξένοι? Ως επιτοπλίστων είναι Έλληνες και αυτό είναι το λυπηρό. Ωστόσο, το ακόμη πιο λυπηρό είναι το ότι η προσπάθεια αυτή έχει ξεκινήσει εδώ και 4 χρόνια και οι άνθρωποι που έφερναν ρούχα εδώ για να βοηθήσουν τους υπόλοιπους έχουν φτάσει στο σημείο να έρχονται να παίρνουν οι ίδιοι ρούχα από εδώ. Δηλαδή τότε έφερναν ρούχα για να βοηθήσουν τον συνάνθρωπό τους και τώρα έρχονται και παραλαμβάνουν ρούχα γιατί τα έχουν ανάγκη ήδη. Όντως έτσι είναι. Και αυτοί που θέλουν να φέρουν ρούχα εδώ, να μην το σκεφτούν, δηλαδή να μην ντρέπονται, να φέρουν πράγματα, γιατί δεν ξέρει κανείς αν θα βρεθούν και οι ίδιοι στη θέση αυτή. Ωστόσο είναι καλό να φέρνουμε, δηλαδή να προσφέρουμε πράγματα, γιατί όπως είπα και πριν δεν ξέρουμε αν θα βρεθούμε και εμείς στην ίδια θέση. Κυρία Ανδριανή, εσείς είστε εδώ η υπεύθυνη της ματιοθήκης Αγάπης. Τι μέρες και ώρες λειτουργεί η ματιοθήκη?
Κάθε μέρα, μετά τις 5 θα είμαστε εδώ το απόγευμα, να δεχτούμε να φέρουν ή να πάρουν ρούχα ποιος θέλει, αλλά Δευτέρα και Πέμπτη είναι το στάνταρ, 5 μέχρι ό,τι ώρα έρχεται ο κόσμος να παίρνει. Θέλω να μιλήσετε λίγο για τους ανθρώπους που έρχονται εδώ και παίρνουν ρούχα, αλλά και για αυτούς που δίνουν. Είναι λίγο λυπηρό. Αυτοί που δίνανε έρχονται και να πάρουν. Γι' αυτό κάποιους ανθρώπους φέρνουμε διακριτικά κάποιες άλλες ώρες να με ενοχλήσουν ό,τι ώρα θέλουν, όποιος θέλει, να έρθουν να πάρουν για το παιδί τους, τους γονείς τους, για τους ίδιους. Είναι πολλοί Έλληνες φέτος. Εδώ και 4 χρόνια λειτουργεί, αλλά αυτό που γίνεται τώρα, ειδικά μέσα στις γιορτές, είναι πολύ λυπηρό. Πάρα πολύ. Εσείς προσφέρετε την αγάπη σας, τη βοήθειά σας στους ανθρώπους μας που μας έχουν ανάγκη. Τι είναι αυτό που σας κάνει να το κάνετε αυτό? Δεν μπορείτε να το φανταστείτε. Νιώθω πολύ όμορφα για αυτό που κάνω. Βέβαια, δεν θα ήθελα να κάνω αυτό που γίνεται τώρα, αλλά είναι πολύ όμορφο να νιώθεις ότι βοηθάς κάποιον. Δεν μπορώ να φανταστώ κάποιον να κρυώνει και να μην τον βοηθήσω. Όπου και να είναι, στο παγκάκι, στο νοσοκομείο, ένας ηλικιωμένος που μας έχει ανάγκη, οι ηλικιωμένοι μας έχουν πάρα πολύ ανάγκη, χωρίς ρατσισμό, χωρίς ό,τι και αν είναι αυτός. Έτσι. Η Εκκλησία δίνει την αγάπη παντού. Και με τη βοήθεια πάντα των κοριτσών. Όχι μόνοι μου, δεν το κάνω μόνοι μου αυτό, γιατί έχει πάρα πολλή δουλειά. Αυτό που θα ήθελα με την ευκαιρία να παρακαλέσω όποιος φέρνει ρούχα να είναι τουλάχιστον πλημμένα, γιατί και αυτοί που θα τα πάρουν πρέπει να είναι κάπως περιποιημένα. Και νιώθω πολύ όμορφα. Όταν τελειώνει η μέρα μου και πέφτω να κοιμηθώ, λέω σήμερα κάναμε κάτι που βοηθήσαμε κάποιους ανθρώπους. Τους ταΐσαμε, τους ντύσαμε, τους αρρώστους. Όποιος θέλει να φέρει λοιπόν κάτι, ένα παιχνιδάκι, ένα ζευγάρι παπούτσια, οτιδήποτε και είναι αυτό, να είναι σίγουροι ότι θα πάνε εκεί που πρέπει και θα δώσουν χαρά. Θα πάμε τώρα μία βόλτα στο Άργος και στο κοινωνικό μαγειρίο του Δήμου Άργους Μυκηνών, από το οποίο σιτίζονται 150 άτομα καθημερινά. Και αμέσως μετά θα επισκεφτούμε το κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου Άργους Μυκηνών, από το οποίο παραλαμβάνουν κάθε εβδομάδα, κάθε Τρίτη, ήδη πρώτης ανάγκης 200 περίπου οικογένειες, ενώ άλλες τόσες έχουν καταθέσει αιτήσεις περιμένοντας το πράσινο φως για να μπορέσουν να προμηθευτούν και αυτές τα βασικά αγαθά. Κύριε Ανδρέα, τι μαγειρεύετε σήμερα? Σήμερα τους έχουμε φτιάξει μακαρόνια με κιμά. Προσπαθούμε το καλύτερο, κάνουμε ό,τι μπορούμε για αυτούς τους ανθρώπους, τους θεωρούμε η οικογένειά μας. Είναι άνθρωποι που έχουν ανάγκη φαγητού και προσπαθούμε ό,τι μπορούμε το καλύτερο σε αυτούς τους χώρους που είναι πεντακάθαροι, με εντολές του Προέδρου μας και των υπολείπων ανθρώπων εδώ. Προσπαθούμε ό,τι μπορούμε να κάνουμε το καλό για τους συνανθρώπους μας. Είπατε πριν ότι τους νιώθετε η οικογένειά σας. Αυτοί νιώθουν το αντίστοιχο συναίσθημα, δηλαδή σας νιώθουν η οικογένειά τους? Βέβαια. Κάθε μέρα έρχονται εδώ, μας ευχαριστούν για τα ωραία πράγματα που τους προσφέρουμε, για την ποιότητα και για την εξυπηρέτηση που ό,τι άλλο χρειαστούν θα τους το παρέχουμε. Εσείς δένεστε μαζί τους συναισθηματικά? Όσο να είναι, ναι. Όσο να είναι δεν εσύ, γιατί όλοι λίγο πολύ στην ίδια κατάσταση βρισκόμαστε, άλλος λίγο πιο πολύ, άλλος λιγότερο, και όσο να είναι τους δέχεσαι από τους ανθρώπους σαν δικούς σου ανθρώπους. Μοιράζονται μαζί σας τους προβληματισμούς τους, τις σκέψεις τους, τα προβλήματά τους, τις δυσκολίες τους? Εντάξει, όχι αυτά, λίγα πράγματα, όχι, δεν μπορεί να μας ήρθε και την καρδιά τους τελείως, λίγα πράγματα μας τα λένε. Και εμείς, αν μπορούμε να τους δώσουμε κάποια λύση, τους τη δίνουμε. Εσείς μαγειρεύετε καθημερινά μεγάλη ποσότητα φαγητού? Είναι εδώ οι κατσαρόλες, είναι για περίπου 150 άτομα και πάνω ίσως, κάπου εκεί. Κυρία Γογό, τι ετοιμάζετε εδώ? Ετοιμάζετε το αυριανό φαγητό? Ναι, φασολάδα έχουμε αύριο και κάνουμε την προετοιμασία σήμερα. Κάθε μέρα έχουμε διαφορετικό φαγητό, φτιάχνουμε την προετοιμασία από την προηγούμενη μέρα. Αυτά. Η επιλογή του φαγητού πώς γίνεται? Βάσει των πραγμάτων που έχουμε, ό,τι υλικά έχουμε, φτιάχνουμε και το φαγητό. Ο κόσμος που έρχεται εδώ και παίρνει φαγητό, σας νιώθει κοντά του? Τι σας λέει? Πάρα πολύ κοντά του. Μας ευχαριστεί,
Εντάξει, και εμείς είμαστε κοντά του και αυτή. Περνάει δυσκολίες και νιώθει ότι του απλώνεται το χέρι. Πολλές δυσκολίες, πάρα πολλές δυσκολίες. Βαγγελιό, είσαι μία από τις εθελόντριες του Κοινωνικού Παντοπολίου του Δήμου Άργους Μυκηνών. Τι ακριβώς κάνεις εδώ? Έχω κάποιον ελεύθερο χρόνο, μου αρέσει να τον αφιερώνω εδώ. Να βοηθάω κάποιους συνανθρώπους μου. Εδώ τι ακριβώς κάνεις? Δίνεις τα τρόφιμα τα προϊόντα στους δικαιούχους, τι ακριβώς κάνεις? Ναι, μαζεύουμε από τα σούπερ μάρκετ, τα βάζουμε σε τσάντες και τα δίνουμε στους εγγεγραμμένους. Εγώ τη μόνη δουλειά που κάνω εδώ με την υπόλοιπη θελόντρια είναι να μαζεύουμε τα τρόφιμα από τα σούπερ μάρκετ. Από Δευτέρα για να τα φτιάξουμε την Τρίτη. Βέβαια και όλη την εβδομάδα μαζεύουμε, τα βάζουμε μέσα τα τρόφιμα, τα συσκευάζουμε, γιατί μερικά είναι σε χύμα κατάσταση. Τα συσκευάζουμε και κάθε Τρίτη 4 με 6 είναι έτοιμες οι τσάντες για να πάρει ο κόσμος που έρχεται να πάρει, ο εγγεγραμμένος. Εκτός από τρόφιμα βλέπουμε ότι δίνεται και ρούχα. Βέβαια. Συλλέγεται ρούχα έτσι από... Ναι, πολλοί πολίτες μας φέρνουν ρούχα καλοδιατηρημένα, καθαρά και τα βάζουμε εμείς στις κρεμάστρες μας, εκεί στη θέση αυτή που βλέπετε και διαλέγουν και παίρνουν και ρούχα. Υπάρχει ανταπόκριση από τους συμπολίτες μας, δηλαδή γεμίζουν τα καλάθια στα σούπερ μάρκετ? Στην αρχή ήταν μεγαλύτερη ανταπόκριση. Βέβαια τώρα τελευταία έχει καθίσει λιγάκι το θέμα. Το καλό είναι όμως, αυτό που έχουμε παρατηρήσει είναι ότι τα σούπερ μάρκετ, τα ίδια σούπερ μάρκετ, όταν δεν βλέπουν ότι έχει μαζευτεί πολύ υλικό, τα ίδια βάζουν στους κάδους και τους μαζεύουν. Ποιος είναι ο λόγος που σας κάνει να προσφέρετε τη βοήθειά σας στους ανθρώπους σας που σας έχουν ανάγκη? Κοιτάξτε, εγώ έχω και ελεύθερο χρόνο και μ' αρέσει αυτό που κάνω. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί αυτό το θέμα θέλει και καρδιά. Το μόνο που θέλει είναι η καρδιά. Και πιστεύω και εγώ ο κόσμος να έχει ευαισθησία. Τώρα στο τέλος έχει περισσότερη από ό,τι είχε και κάτι κάνει, δηλαδή κινείται το θέμα. Οι άνθρωποι που έρχονται εδώ, όλοι οι νοικοκυρέοι, από μια μέρα στην άλλη βρεθήκανε σε άλλη κατάσταση, είχαν δρομολογήσει μια κατάσταση και την άλλη μέρα ξυπνήσανε αλλιώς. Βέβαια εμείς τώρα, οι δύο που δουλεύουμε εδώ, μπαίνουμε στο πρόβλημα αυτό των ανθρώπων. Βλέπουμε πικραμένους, στενοχωρημένους, μπαίνουμε άθελά μας. Τέλος πάντων όμως, αλλά νομίζω ότι πάμε πάρα πολύ καλά. Είναι συνεργάσιμοι όλοι, καταλαβαίνουν το πρόβλημα. Εγώ το μόνο που θέλω να συστήσω στον κόσμο, να βάζει έστω και ένα ρύζι, ένα μακαρόνι, και εκείνο το που είδα και έτσι από την εμπειρία μου τόσο καιρό, να βάζει τα ίδια τα παιδάκια να ρίχνουν στον κάδο. Έχει σημασία μεγάλη αυτό. Λοιπόν, αυτές τις μέρες κλείνουμε ένα χρόνο λειτουργίας του Δημοτικού Κοινωνικού Παντοπολίου. Και ενώ είχα ευχηθεί να είναι μικρή η ζωή του και να έχει λήξει σύντομα και να λήξει σύντομα, δυστυχώς βλέπουμε ότι πλέον είναι επιτακτική ανάγκη η συνέχισή του και η διεύρυνσή του. Αυτές οι οικονομικές συνθήκες έχουν αλλάξει βία και απότομα τη ζωή όλων μας και έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι από κίνηση φιλανθρωπίας έχει γίνει κίνηση αλληλεγγύης, έχει εξελιχθεί σε κίνηση αλληλεγγύης και στήριξη των συνανθρώπων μας οι οποίοι από τη μια στιγμή στην άλλη έχουν βρεθεί και έχουν ανάγκη ακόμα και το φαγητό. Είναι συγκλονιστικό αυτό που ζούμε. Το ζούμε και το βιώνουμε όλοι μας και από τις περικοπές των μισθών μας και από το ότι δεν έχουμε ακόμα προσαρμοστεί και δεν έχουμε αλλάξει ακόμα τη ζωή μας και γενικώς το βιωτικό μας επίπεδο δυστυχώς με αυτές τις συνθήκες, με αυτούς τους μισθούς, με αυτές τις περικοπές, με αυτούς τους φόρους πλέον το βιωτικό μας επίπεδο έχει αρχίσει και παίρνει την κατηφόρα. Ξεκινήσαμε με 50 λοιπόν και έχουμε φτάσει κοντά στις 200 οικογένειες και έχουμε στην άκρη και άλλες αιτήσεις οι οποίες θα τις επεξεργαστούμε το αμέσως επόμενο διάστημα και δυστυχώς θα αυξηθεί ο αριθμός. Στην απόψινή μας εκπομπή μιλάμε και με μια γυναίκα από το Άργος, η μαρτυρία της οποίας είναι συγκλονιστική.
Η κυρία Χρύσα περιμένει την Άγια Τρίτη, όπως τη χαρακτηρίζει κάθε εβδομάδα, για να μπορέσει να πάει στο κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου Άργους Μυκηνών και να πάρει ένα πακέτα μακαρόνια, ένα κουτί γάλα, λίγο λάδι. Η γυναίκα αυτή εκφράζει μέσα από τον τηλεοπτικό φακό της DR τηλεόρασης την απελπισία της και την απόγνωσή της. Μοιράζεται μαζί μας το γολγοθά που βιώνει καθημερινά και τη σκληρή πραγματικότητα με την οποία έχει έρθει αντιμέτωπη. Ο λόγος της καθηλωτικός και συγκινητικός, μα συνάμα και υπερήφανος. Έρχεστε εδώ στο κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου Άργους Μυκηνών και παίρνετε πράγματα, τρόφιμα, προϊόντα και ρούχα. Από ό,τι βλέπουμε έχετε διαλέξει και κάποια έτσι για να τα πάρετε μαζί σας. Ναι. Ναι, έρχομαι εδώ πέρα εδώ και ένα χρόνο, γιατί δεν είχα δουλειά και ευτυχώς υπάρχει το κοινωνικό παντοπολείο αυτή τη στιγμή και μας προσφέρουν ό,τι μπορούν οι άνθρωποι, γιατί εντάξει δεν είναι δύσκολα οι καιροί, αλλά εντάξει εμείς υποφέρουμε. Είμαι από πολύτεκνη οικογένεια, έχω τον αδερφό μου με σκλήσεις κατά πλάκας και προσπαθώ δηλαδή ό,τι μπορώ να βρω. Πολλές φορές έχω έρθει σε δύσκολη φάση. Ντρέπομαι να ζητήσω στα κορίτσια να μου δώσουν ένα πακέτο μακαρόνι, ένα κιλό ζάχαρη. Αλλά είναι δύσκολο. Πρέπει να καταλάβουν και ανώτερα από εμάς ότι υποφέρει ο κόσμος. Παίρναν οι νύχτες, τα δευτερόλεπτα βαριά στους λεπτοδείχτες. Ζήτοντας κάτι που να μην γίνεται ουρλιαχτό κι οφθαλμαπάτι. Έχω δει πολλές από τη γειτονιά μου να υποφέρουν και με βλέπουν και στρίβουν. Γιατί να μην έρθει μια αντιμέτωπη από την άλλη. Εμείς πεινάμε. Κάτι πρέπει να κάνει και η πολιτεία και όποιος μπορεί να βοηθήσει ο ένας με τον άλλον. Αυτό που τραβάμε είναι πολύ δύσκολο. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος με ένα μεροκάματο 600 ευρώ να βγάλει υποχρεώσεις, φάρμακα, φαγητά, ΔΕΗ, νερά, τα πάντα. Αυτή τη στιγμή είναι απλήρωτο το ρεύμα. Γιατί δεν έχω τα 200 ευρώ από το χαράτσι. Πώς θα ζήσω? Και έρχομαι εδώ και μου δίνουν δύο πράγματα. Δεν βγαίνει, παιδιά. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο γιατί πληγώνομαι. Όταν βλέπω από τη γειτονιά μου πολλές κυρίες που να είχαν κάποιο μαγαζί, ένα μπάγκο στη Λαϊκή, να βγάζουν μεροκάματο και αυτή τη στιγμή να τις βλέπω να έρχονται αντιμέτωπες με μένα μέσα στο κοινωνικό παντοπολείο. Και ρίχνουμε το κεφάλι μία με την άλλη και κάνουμε μπράβ και φεύγουμε. Γιατί ντρεπόμαστε. Έχουμε μέσα συνείδηση. Είμαστε ανθρώποι. Δεν ζητάμε ζητιάνια. Απλά ένα μεροκάματο και να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Αυτό που γίνεται, ειδικά εδώ στο Άργος, που μπορώ και όπως μαθαίνω και από άλλα πράγματα, από άλλα μέρη, υποφέρει ο κόσμος. Και δυστυχώς επάνω οι μεγάλοι δεν συγκινούνται. Δεν θέλουν να βοηθήσουν τους φτωχούς. Κοιτάνε μόνο το κεφάλαιο. Συγγνώμη, αλλά και εμείς είμαστε ανθρώποι, πρέπει να ζήσουμε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Παρακαλάμε. Κυρία Λία και Βαγγελίτσα, μήπως έχεις λίγο λάδι? Παλεύει με έναν ντενεκέ να δώσει σε όλες τις οικογένειες, ρε παιδιά. Το αύριο το σκέφτεστε, τι σκέφτεστε για το αύριο, ποιες οι αγωνίες? Δυστυχώς λυπάμαι για το αύριο. Λυπάμαι γιατί αύριο θα αντιμετωπίσουμε πολύ πιο χειρότερα πράγματα. Εντάξει, εγώ είμαι 45 χρόνια αυτή τη στιγμή, δεν φοβάμαι τη δουλειά, δεν τρέπομαι για οποιαδήποτε δουλειά και να κάνω, ποτέ μου δεν έχω βοηθεί. Όποια δουλειά και να μου προσφέρει κάποιος, έστω και με λίγα χρήματα, εγώ θα πάω, δεν έχω πρόβλημα. Αλλά τα παιδιά που αυτή τη στιγμή ξεκινάνε να κάνουν ένα αύριο στο μέλλον, δυστυχώς θα υπάρχει πολλή δυσκολία. Έχω ανήψα και ξέρω τι αντιμετωπίζουν οι αδερφές μου για τα φροντιστήρια, πώς να ζεσταθούν, πώς να τα ταΐσουν και πώς. Υπάρχουν δηλαδή πολύ άσχημες συγκυρίες που ζούμε αυτή τη στιγμή. Ούτε η μαμά μου όταν μας είχε 11 πιτσιρίκια δεν περνάγαμε αυτό που περνάμε τώρα. Δηλαδή ζούμε σε πού? Στο 2013 και υποφέρουμε. Να μην έχουμε να ζεσταθούμε. Να πρέπει να πάω στο γείτονά μου να του πω σε παρακαλώ δώσε μου 2 ξύλα για να ζεσταθώ. Ή να πάω να πω ξέρετε κυρία Ηλιά δώστε μου να φάω. Ναι, έχουμε καταλήξει να ζητιανεύουμε. Αυτή τη στιγμή εγώ για να πάρω αυτό το πουκάμισο δεν το έχω. Αυτό το πουκάμισο στη Λαϊκή θα το βρω 5 ευρώ. Δεν υπάρχουν όμως τα 5 ευρώ. Προτιμώ να έρθω εδώ που μια κυρία το έχει αφήσει και είναι καλό
Δεν είναι καθαρά τα ρούχα και μπορέσω να το φορέσω. Γιατί δυστυχώς δεν υπάρχουν. Και ό,τι μπορούν τα κορίτσια εδώ πέρα μας προσφέρουν. Δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν μπορούμε να ζήσουμε. Τους φτωχούς τους έχουν πεταμένους. Μας έχουν ξεχάσει. Οι ανώτεροι, οι πάντες. Δηλαδή η αργολίδα και να υποφέρει κανένας δεν τη βοηθάει. Σε τίποτα. Και πάντοτε μένουμε πάλι πίσω. Δεν πιστεύω ότι θα έρθουν καλύτερες μέρες. Δεν υπάρχουν καλύτερες μέρες. Απλά δεν μας το λένε. Γιατί κοιτάνε να πατήσουν το φτωχόνε, να του πάρουν ό,τι έχει ιερό. Και πιο ιερό από την καρδιά μας και από την πίστη μας δεν υπάρχει. Θα πεινάσουμε, αλλά δεν θα πουληθούμε. Ξεκινήσαμε εδώ πέρα να είμαστε 30 με 40 οικογένειες. Στο μέλλον, δηλαδή μέσα σε ένα εξάμηνο, γίναμε 95. Και τώρα αυτή τη στιγμή είναι κοντά 200 οικογένειες. Αύριο οι 209 οικογένειες θα γίνουν 400. Γιατί από ό,τι ξέρω υπάρχουν αυτή τη στιγμή χαρτιά, οι αιτήσεις που μαζεύουν είναι πάνω από 150. Τι θα γίνει, τι θα κάνουμε, πόσο θα τρέξουν κι αυτές. Ξέρετε ότι έχει φτάσει οι κοπέλες που είναι εδώ πέρα να ακούν το κάθε παραπονό μας, την κρίνια μας, σε παρακαλώ εκείνο το πρόβλημά μας και να προσπαθούν, αν μπορούν ξέρω εγώ, τώρα με τα πορτοκάλια, πρόεδρε, κύριε Γκαβούνο, έχετε κάτι να πάνε εκεί να δουλέψουν, έστω 5 ευρώ, 10 για να μας προσφέρουν κάτι. Ποιος άλλος το κάνει, ποιος άλλος. Εδώ όμως γίνεται ένας αγώνας. Και αγώνας τι, με την ανθρωπιά τους. Γιατί να έρθει η κοπέλα η μία που είναι εθελόντρια, γιατί να έρθει. Κι όμως κλαίμε και κλαίνε και αυτές. Πού θα το βρω αυτή τη συμπόνια, να κλέψω πια την αγάπη της, τη συμπόνια της, τι να κλέψω. Ή τη δύναμη που προσφέρει και μου λέει πήγαινε ρε Χρυσά, πάρε αυτά και δεν έχει ο Θεός. Αύριο μπορεί να έχουμε κάτι παραπάνω. Και όλοι και προσπαθούν. Τι άλλο να πούν, τι να προσφέρουν άλλοι οι κοπέλες. Και αυτές με τον πόνο μας είναι μαζί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά πρέπει οι επάνω, όχι οι εθελόντριες, όχι αυτές που αγωνίζονται να μας προσφέρουν, οι επάνω να ανοίξουν τα μάτια τους και να πούνε βρε πεινάει ο κόσμος, θέλω να φάω, πεινάμε και εγώ και όλοι οι συμπολίτες μου. Πεινάμε, άμα θέλετε κατάλαβε το, κάποιος να δώσει ένα χέρι βοήθεια στους φτωχούς, έλεος. Να με αναγκάσουν τι να κάνω, να πάω να κλέψω. Δεν θα τους την κάνω τη χάρη, γιατί έχω και φιλότιμο. Εγώ περπατάω τόσα χρόνια με το μέτωπο ψηλά. Δεν θα τους κάνω τη χάρη να πάω να κλέψω. Ας κλέψουν οι υπόλοιποι, που ξέρουν αυτοί που κλέβουν. Όχι εμείς. Εμείς οι φτωχοί δεν πρόκειται να κλέψουμε. Αυτοί που κλέβουν τους ξέρουν πάρα πολύ ο κόσμος και θα τους τιμήσουν. Την επόμενη τετραετία που θα περάσει ο καιρός θα τους τιμήσουμε πάρα πολύ καλά. Θα έχουν ένα μεγάλο όχι και δεν θα έχουν ψήφο, δυστυχώς. Απλά θα τους περιφρονήσουν όπως μας περιφρονάνε εμάς αυτή τη στιγμή που υποφέρουμε. Ξέρω το όνομά σου, την εικόνα σου και πάλι από την αρχή. Ψάχνω για μια διέξοδο, γυρεύοντας μια λιώτικη ζωή. Ξέρω το όνομά σου, την εικόνα σου και πάλι απ' την αρχή. Ψάχνω για μια διέξοδο, γυρεύοντας μια λιώτικη ζωή. Αυτό που μας κάνει περισσότερο ευαισθητοποιημένους και πιο ανθρώπινους μέσα στην κρίση, οι άνθρωποι που χρειάζονται τη βοήθειά μας και αναγκάζονται να καταφεύγουν στις κοινωνικές δομές που δείξαμε προηγουμένως, πώς μπορούν να διαχειριστούν όλο αυτό που τους συμβαίνει, πόσο σημαντικό είναι να νοιαζόμαστε αλλά και να μοιραζόμαστε. Για όλα αυτά μας μιλάει η ψυχολόγος Ελισάβετ Γεωργίου, η οποία γεννήθηκε στο Άργος και δραστηριοποιείται στο Άργος από το 2006 και στην Αθήνα από το 2010. Είναι ιδρύτρια του Κέντρου Συμβουλευτικής και Προσανατολισμού Be Yourself και υπεύθυνη συμβουλευτικής του μη κερδοσκοπικού οργανισμού Equal Society. Άλλωστε, τη γνωρίσαμε πέρσι και από την εθελοντική της δράση στην ομάδα του Δράσε Θετικά στο Άργος, την οποία συνεχίζει και φέτος με έκτακτες εμφανίσεις.
στους δύσκολους καιρούς που περνάμε, φαίνεται ότι υπάρχει μια ενεργοποίηση των κοινωνικών δράσεων, είτε από κοινωνικούς είτε από κρατικούς φορείς. Ποια είναι η επιστημονική σας άποψη γι' αυτό? Είναι πραγματικότητα η ενεργοποίηση. Είναι πολύ σημαντικό το ότι έχουν επιτέλους κινητοποιηθεί τόσο κρατικοί φορείς, παρόλο που μας κάνει εντύπωση, το βλέπουμε, όσο και ιδιωτικοί. Σε συλλογικό επίπεδο και με μονομένα άτομα, αλλά μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί και εταιρείες μέσα στα πλαίσια της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης έχουν λοιπόν σίγουρα ενεργοποιηθεί. Τώρα αυτό που έχει ενδιαφέρον να δούμε προς ποια κατεύθυνση. Γιατί βλέπουμε δράσεις που αποσκοπούν σε τρόφιμα, στο πώς θα καλυφθούν οι πρώτες βασικές ανάγκες των ανθρώπων, αλλά και άλλες δράσεις που αφορούν υπηρεσίες, παροχή υπηρεσιών, στήριξης, είτε ψυχολογικής, είτε και πρακτικής στήριξης των ανθρώπων. Άρα λοιπόν όλο αυτό το κίνημα και όλη αυτή η ενεργοποίηση θεωρώ πως είναι ενδεικτική της μιας κατάστασης που αλλάζει. Οι άνθρωποι αντιμετωπίζουν με διαφορετικό τρόπο πια την ανάγκη του άλλου δίπλα μας και στη συνέχεια περιμένουμε και άλλα πράγματα. Την ουσιαστικότερη αλλαγή του καθενός μας. Κάτι το οποίο δεν έχει έρθει ακόμα, αλλά έρχεται. Κυρία Γεωργίου, τι είναι αυτό που κάνει κάποιος σήμερα να είναι περισσότερο ευαισθητοποιημένο στο κομμάτι της προσφοράς και να δείχνει περισσότερο την ανθρωπιά του από ό,τι στο παρελθόν? Θεωρώ πως δεν είναι μόνο ένας παράγοντας, αλλά είναι πολλοί. Είτε αυτό αφορά σε ένα ευρύτερο σύνολο κοινωνικό, είτε αφορά και αποκλειστικά το συγκεκριμένο άτομο και την προσωπικότητά του. Τι εννοώ? Έχουμε παρατηρήσει ότι πάρα πολλοί επηρεάζονται και από το περιβάλλον, έτσι. Αρκετοί φορείς έχουν δημιουργηθεί, άρα λοιπόν πολλοί άνθρωποι έχουν κινητοποιηθεί γιατί έχουν μάθει για αυτούς τους φορείς. Κάτι άλλο είναι ότι αρκετοί άνθρωποι έχουν χάσει τη δουλειά τους. Αυτό λοιπόν τους έχει δώσει να έχουν αρκετό ελεύθερο χρόνο, με συνέπεια να θέλουν κάπου δημιουργικά να το διαθέσουν. Και έχει επηρεάσει σημαντικά αυτό στην κινητοποίηση, το να δώσω και στους άλλους που βρίσκονται σε μια άλλη δύσκολη κατάσταση. Και βέβαια η ίδια προσωπικότητα του ατόμου, το πώς αντιδρά σε καταστάσεις κρίσης, γιατί βιώνουμε μια κρίση, και αυτό επηρεάζει το πώς θα κινητοποιηθεί είτε στην αδράνεια, πώς θα κατευθυνθεί είτε στην αδράνεια, είτε στην έντονη κινητοποίηση με κοινωνική προσφορά. Άνθρωποι που προ-κρίσης είχαν τη δουλειά τους, είτε ήταν επιχειρηματίες, επιβίωναν αξιοπρεπέστατα, έχουν φτάσει στο σημείο σήμερα να πρέπει να πηγαίνουν στο κοινωνικό παντοπολείο, στο κοινωνικό μαγειρίο και να παίρνουν το συσίτιό τους και τα τρόφιμά τους. Αυτοί οι άνθρωποι αισθάνονται άσχημα, αισθάνονται πολλές φορές ντροπή. Πώς λοιπόν να διαχειριστούν όλη αυτή την κατάσταση και όλο αυτό το συναίσθημα? Είναι πολύ γνώριμο όλο αυτό το συναίσθημα της ντροπής σε τέτοιες περιπτώσεις. Απ' την άλλη πλευρά είναι μια πραγματική νίκη για αυτούς τους ανθρώπους που κατάφεραν να ζητήσουν βοήθεια. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί που δεν έχουν καταφέρει να ζητήσουν βοήθεια και βρίσκονται σε πολύ χειρότερη κατάσταση. Η ζωή τους γίνεται όλο και χειρότερη μέρα με τη μέρα και είτε αναγκάζονται να τους προσφέρουν οι άλλοι επειδή τους βλέπουν τη βοήθεια, είτε αρρωσταίνουν, είτε μπαίνουν σε άλλες διαδικασίες. Άρα λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι, ναι μεν βιώνουν την ντροπή, αλλά από την άλλη πλευρά έχουν και μια σημαντική νίκη, το ότι ζητούν βοήθεια για να αντιμετωπίσουν την κατάσταση και με προοπτική του να τη διαχειριστούν και στο επόμενο βήμα να το ξεπεράσουν και να επανέλθουν. Βέβαια, από την άλλη πλευρά είναι και πώς εμείς αντιμετωπίζουμε μια τέτοια κατάσταση σαν κοινωνικό σύνολο. Στο παρελθόν, αυτός ο οποίος ζητούσε βοήθεια, του δίναν φαγητό, ήταν δακτυλοδεικτούμενος. Τώρα πια είναι πολλά άτομα στο περιβάλλον μας πιθανά, τα οποία βρίσκονται σε αυτή την περίπτωση και σε αυτή την ανάγκη. Και έτσι λοιπόν όλοι μαζί δεν το βλέπουμε με τον ίδιο τρόπο ότι αυτός δεν έχει να φάει και πάει στο κοινωνικό παντοπολείο. Θεωρώ και στις μικρές κοινωνίες που οι άνθρωποι γνωρίζονται μεταξύ τους, στο παρελθόν, ένα κοινωνικό παντοπολείο δεν θα είχε την ίδια απήχηση. Σαφέστατα θα ήταν μικρότερο το κοινό που θα απευθυνθόταν, αλλά σίγουρα σήμερα έχει τόσο μεγάλη απήχηση γιατί ο καθένας μπορεί να σκεφτεί αν πραγματικά χρειάζεται και να καταφέρει να ζητήσει τη βοήθεια. Είναι σημαντικό να μοιραζόμαστε με τους άλλους όχι μόνο τα υλικά αγαθά μας, αλλά και τους προβληματισμούς μας, τις αγωνίες μας, τα συναισθήματά μας. Είναι ουσιαστικό το να μοιραζόμαστε και να νοιαζόμαστε. Μια πάρα πολύ ωραία καμπάνια που έχει γίνει είναι το «Νοιάζομαι, μοιράζομαι» και αυτό εκφράζει ακριβώς το πόσο και μοιράζομαι και νοιάζομαι για τον άλλον.
Έχω δει αρκετά πράγματα να αλλάζουν σε αυτές τις δύο λέξεις. Έχω δει μάλλον να αλλάζουν αυτές οι δύο λέξεις πια όσον αφορά το νεολογικό τους φορτίο. Γιατί το μοιράζομαι έχει άλλη σημασία από το έχω 2 χιτώνες να δίνει τον ένα, από το έχω ένα χιτώνα και κρυώνει ο άλλος δίπλα μου. Επίσης το νοιάζομαι είναι διαφορετικό όταν εγώ είμαι δυνατή και ο άλλος δεν είναι, άρα λοιπόν εγώ επιβεβαιώνω και τη δύναμή μου προσφέροντας, και αλλάζει όταν και εγώ νιώθω αδύναμη και έχω έστω ένα μικρό κομματάκι παραπάνω που μπορώ να δώσω σε κάποιον που το χρειάζεται. Άρα λοιπόν βιώνουμε μια εποχή μετάβασης σε άλλα πράγματα που τους δίνουμε μια άλλη διάσταση και αλλάζουν στις ανθρώπινες σχέσεις. Δεν το εντοπίζουμε άμεσα, δεν είναι κάτι που το βλέπουμε άμεσα. Προσωπικά ήλπιζα ότι οι άνθρωποι θα έρχονταν πιο κοντά, θα βλέπαμε πολλά πράγματα να γίνονται μαζί. Δεν το έχω δει στο βαθμό που το περίμενα. Και στην αρχή αισθάνθηκα έτσι και κάποια απογοήτευση ίσως. Άρχισα να αναρωτιέμαι αν τελικά θα γίνει. Όμως έμαθα στη συνέχεια ότι όλο αυτό είναι η πρώτη αντίδραση της ανάποδης πλευράς. Δηλαδή σε μια τέτοια κατάσταση κάποιος κινητοποιείται προς την απομόνωση και μετά αρχίζει να βγαίνει. Άρα λοιπόν μπορεί σε κοινωνικό επίπεδο να βλέπουμε ότι υπάρχει η ενότητα, ότι αρχίζουν οι άνθρωποι να έρχονται κοντά, σε ατομικό επίπεδο δεν έχει ακόμα επιτευχθεί σε μεγάλο βαθμό. Όμως είναι το επόμενο βήμα και αυτό περιμένουμε. Και αυτό θα αλλάξει πάρα πολύ τις ανθρώπινες σχέσεις και οι άνθρωποι θα μπορούν να νοιάζονται περισσότερο ένας τον άλλον και να μοιράζονται περισσότερο από αυτά που έχουν, αλλά και από αυτά που μερικές φορές μπορεί και να μην έχουν. Βιώνουμε μια κατάσταση απώλειας. Η κατάσταση απώλειας έχει χαρακτηριστικά και συμπτώματα κατάθλιψης και απόγνωσης. Είναι λοιπόν ένα συλλογικό φαινόμενο. Από την άλλη πλευρά είναι κάτι προσωρινό, είναι κάτι το οποίο σίγουρα δεν θα ισχύσει για πάντα και η συμβουλή που δίνω εγώ σε όλους είναι η σκέψη ότι και αυτό θα περάσει. Και πώς αυτό που βιώνω τώρα μπορώ να το κρατήσω σε τέτοιο μέγεθος που να ακολουθήσω όλη μου τη ζωή και να μπορώ αργότερα όταν αυτό θα περάσει να το θυμάμαι για να με κρατάει πιο προσγειωμένο. Τελικά ποια είναι η έννοια του εθελοντισμού και θα ήθελα να μας περιγράψετε λίγο και την προσωπική σας εμπειρία γιατί έχετε υπάρξει κι εσείς εθελόντρια σε διάφορες δράσεις. Η έννοια του εθελοντισμού πραγματικά είναι κάτι που με συγκινεί πάρα πολύ και το πιστεύω σε όλες τις περιόδους της ζωής. Δεν θεωρώ ότι τώρα είναι κάτι το οποίο ανακαλύπτουμε. Στην Ελλάδα έτσι πιο έντονα ανακαλύψαμε τον εθελοντισμό με το Αθήνα 2004, τότε που όλοι φορέσαμε τα μπλουζάκια, τα πολύ ωραία και τρέχαμε στα στάδια. Βέβαια, αρκετοί το ξεχάσαμε μετά. Η κρίση έρχεται να μας το ξαναθυμίσει. Παρ' όλα αυτά όμως ο εθελοντισμός είναι η θελημένη παροχή υπηρεσιών προς το κοινωνικό σύνολο. Συνήθως είναι αμυστή και αυτό έχει επίσης παίζει σημαντικό ρόλο. Σε σχέση τώρα με τον εθελοντισμό στις μέρες μας, θεωρώ ότι έχει έρθει σε πάρα πολλές περιπτώσεις να καλύψει το χρόνο ανθρώπων όπως προαναφέραμε, οι οποίοι δεν εργάζονται και ενδιαφέρονται να δώσουν το χρόνο τους κάπου δημιουργικά, αλλά διευρύνεται και η έννοια. Γιατί η λύση δεν είναι μόνο να δώσει σε κάποιον τα ψάρια, αλλά να του δώσει και το καλάμι. Άρα λοιπόν είναι πολύ ωραίο και καταπληκτικό να μπορούμε να βοηθήσουμε κάποιον όταν πεινάει να φάει, αλλά πρέπει να μην σταματάμε να τον μαθαίνουμε να ψαρεύει. Κάποιοι άνθρωποι εξαιτίας της οικονομικής τους αδυναμίας να καλύψουν τις καθημερινές τους οικονομικές υποχρεώσεις αναγκάζονται να καταφεύγουν σε ενεχειροδανιστήρια για να πουλήσουν τα κοσμήματά τους και έτσι να πάρουν χρήματα για να μπορέσουν να τα απεξέλθουν στις υποχρεώσεις τους. Βρισκόμαστε στο κοσματοπωλείο του κύριου Μέγκου στο Άργος, ο οποίος αναπτύσσει παράλληλα και μια ακόμα δραστηριότητα, αυτή του ενεχειροδανιστηρίου. Κύριε Μέγκο, είναι μια πραγματικότητα αυτή που προανέφερα? Ασφαλώς, βεβαίως. Είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο, θα έλεγα, το οποίο δεν μας αφήνει αδιάφορους. Είναι πραγματικότητα. Δυστυχώς είναι πραγματικότητα. Αυτό το πρόβλημα επικεντρώνεται όχι κυρίως σε όλες, κυρίως σε λαϊκές κοινωνικές τάξεις, αλλά δυστυχώς έχει επηρεάσει πλέον όλες τις κοινωνικές τάξεις. Δυστυχώς. Διστάζουν να μπουν στο κατάστημά σας, δηλαδή αισθάνονται άσχημα ή ντροπή? Θα έλεγα στις πιο πολλές περιπτώσεις όχι. Γιατί απλά είμαστε κατάστημα. Οι πιο πολλοί είναι φίλοι γνωστοί, οι άνθρωποι οι οποίοι δραστηριοποιούνται στο Άργος.
και τους είναι πιο εύκολο να απευθυνθούν, ας πούμε, σε μένα τους είναι πιο οικείο. Αν κατηγοριοποιήσουμε, αν προσπαθήσουμε να κατηγοριοποιήσουμε αυτό το πρόβλημα, ας πούμε, θεωρώ ότι ένα μεγάλο ποσοστό εκποιεί αυτά τα πράγματα για καθημερινές ανάγκες και υποχρεώσεις. Ένα μικρό ποσοστό τα εκποιεί καθαρά για λόγους ανανέωσης. Δηλαδή, ας πούμε, τα δίνει και αγοράζει κάτι άλλο. Αλλά στη συντριπτική πλειοψηφία είναι άνθρωποι οι οποίοι τα εκποιούν για να μπαλώσουν τρύπες, ας πούμε. Υπάρχουν περιπτώσεις όπου κάποιος δυσκολεύεται πραγματικά να αποχωριστεί ένα κόσμο οικογενειακό κοιμήλιο? Δεν είναι εύκολο αυτό το πράγμα, δεν είναι εύκολο. Ναι, συμβαίνει και αυτό αρκετές φορές, αλλά θεωρώ ότι για τα πράγματα αυτά, ας πούμε, δεν είναι τόσο μεγάλη συναισθηματική αξία η οποία θα πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη. Θεωρώ ότι αυτά τα πράγματα στο μέλλον μπορούν να αντικατασταθούν. Το θέμα είναι αυτή η δύσκολη περίοδος να μπορεί ο καθένας να ανταπεξέλθει. Και θεωρώ ότι στο μέλλον τα πράγματα θα πάνε, πιστεύω, καλύτερα και θα τα ξαναγοράσουν. Επειδή ακούγονται πολλά, πώς μπορεί να προστατευτεί κάποιος? Δεν πρέπει να απευθύνεται σε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με τη δουλειά, γιατί ως κοινωνικό φαινόμενο αυτή η δουλειά έχει τρομερή άνθηση. Και θεωρώ ότι ασχολούνται με τη δουλειά αυτοί άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με αυτή τη δουλειά. Όπως επίσης θεωρώ ότι πρέπει να απευθύνονται σε επαγγελματίες του είδους. Δηλαδή, θεωρώ, ας πούμε, ότι για κοσμήματα να απευθυνθούν σε κάποιον ο οποίος έχει άμεση σχέση με το αντικείμενο. Όπως επίσης, επειδή έχω δει πάρα πολλές ταμπέλες σχετικά με ακίνητα, με μοτοποδήλατα, με μηχανές, θα έλεγα το φρόνιμο και το σωστότερο να απευθυνθούν σε επαγγελματίες του αντιστοίχου είδους. Θεωρώ ότι δεν μπορεί αυτή η δουλειά να τα κάνει όλα. Δεν μπορεί εγώ, ας πούμε, να γίνω μεσίτης ή εγώ να γίνω, ας πούμε, έμπορος μοτοποδηλάτων. Δεν γίνεται. Κατά την προσωπική μου άποψη πάντα. Θεωρώ ότι ο κόσμος με αυτόν τον τρόπο θα προστατευτεί όσο γίνεται καλύτερα. Μία νέα κοινωνική δομή, η οποία μετράει μόλις 3 μήνες ζωής στην Αργολίδα, είναι και το Διάνα, το δίκτυο ανταλλαγής Αργολίδας. Πρόκειται για ένα μέσο ανταλλαγής προϊόντων και υπηρεσιών χωρίς τη μεσολάβηση χρήματος. Ο καθένας προσφέρει ό,τι έχει, υπηρεσίες, προϊόντα, εργασία, ιδέες και το ανταλλάσσει με αυτό που έχει ανάγκη. Στην ουσία πρόκειται για ένα σύστημα ανταλλακτικής οικονομίας, αρκεί κάθε ανταλλαγή να γίνεται με σεβασμό, εμπιστοσύνη, εντιμότητα και ειλικρίνεια. Δημιουργή του Διάνα είναι ο Νίκος Σαβιερινός, σύμβουλος επιχειρήσεων, και η ψυχολόγος Γεωργία Χατζηνικολάου. Εμείς στη σημερινή μας εκπομπή φιλοξενούμε τον Νίκο Αβιερινό. Νίκο, μαζί με τη Γεωργία Χατζηνικολάου έχετε δημιουργήσει εδώ στην Αργολίδα ένα ηλεκτρονικό δίκτυο ανταλλαγής προϊόντων και υπηρεσιών. Τι ακριβώς είναι αυτό? Το δίκτυο ανταλλαγών Αργολίδας ή αλλιώς Διάνα σε συντομογραφία είναι ένα δίκτυο το οποίο ο καθένας μπορεί να προσφέρει ή προϊόντα ή υπηρεσίες που κάνει και να δεχτεί, να ζητήσει αυτά που του λείπουν. Η ιδέα ξεκίνησε όντας εμείς ως εθελοντές στο δίκτυο του Πελίτη που λειτουργεί εδώ και 10 χρόνια και είναι πανελλαδικό, και ερχόμενοι πριν από 14 μήνες στην Αργολίδα είδαμε ότι δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο. Και εμείς ζούμε μέσα από την ανταλλαγή και τον εθελοντισμό. Έτσι ιδρύθηκε πριν από 2,5 μήνες στο Διάνα. Δηλαδή είναι πολύ φρέσκο όλο αυτό. Είναι πολύ φρέσκο, όπως και εμείς στο νομό, και είμαστε ερωτευμένοι με τον νομό Αργολίδας. Η ιδέα όμως είναι παλιά. Και ευχαριστούμε που βοηθάτε και εσείς στο να τη διαδώσουμε στον νομό. Πώς ακριβώς λειτουργεί αυτό το δίκτυο ανταλλαγής υπηρεσιών? Το δίκτυο, το Διάνα, να στο λέω σε συντομία, Διάνα, είναι ένα αχρήματο δίκτυο. Δηλαδή, δεν έχουμε εγγραφές, δεν έχουμε μέλη, δεν έχουμε διοικητικά συμβούλια. Πρέπει επίσης να σου πω, επειδή πολλοί το ρωτάνε, ότι σε εμάς μπορεί να έρθει οποιοδήποτε ανεξάρτητα πολιτικών ή θρησκευτικών πεποιθήσεων. Δεν ανήκουμε κάπου. Δεν υπάρχει συμβούλιο, τίποτα. Είναι ένα ανοιχτό δίκτυο από άνθρωπο σε άνθρωπο.
Επίσης να σου πω κάτι που μου ρωτάνε σε πάρα πολλές συναντήσεις, τι κερδίζουμε εγώ και η Γεωργία από αυτό. Αυτό που κερδίζουμε είναι να γνωρίσουμε ανθρώπους με τις ίδιες ανησυχίες με εμάς. Και εμείς ήδη στο σπίτι μας, στην Κάντια που μένουμε πλέον μόνιμα, έχουμε κάνει πολλές ανταλλαγές. Φτιάξαμε καμάρες και δώσαμε άλλη εργασία εμείς. Η Γεωργία που είναι ψυχολόγος έχει κάνει κάποια συνεδρία με ανταλλαγή λάδι. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να ωφεληθεί κανείς από ένα τέτοιο δίκτυο ανταλλαγών. Το πιο ενδιαφέρον είναι οι άνθρωποι που γνωρίζεις. Πρακτικά πώς λειτουργεί το Διάνα? Δηλαδή, αν εγώ θέλω να προσφέρω μια υπηρεσία και να ζητήσω κάποια άλλη, πώς θα το πετύχω αυτό? Έχουμε σηκώσει μία σελίδα, το ilianthos.wordpress.com. Είναι μία δωρεάν πλατφόρμα. Εγώ, επειδή είμαι σύμβουλος επιχειρήσεων και ξέρω πληροφορική, έφτιαξα τη σελίδα και η Γεωργία έγραψε τα κείμενα. Εκεί μέσα αναρτούμε καθημερινά τι προσφέρει και τι ζητάει ο καθένας. Ευελπιστούμε σε ένα δεύτερο στάδιο για συμπολίτες μας που δεν έχουν ίντερνετ να έχουμε στις κύριες πόλεις τοπικά σημεία που να τυπώνουμε μια φορά τη βδομάδα, μια φορά το μήνα φυλαδιάκια με το τι προσφέρει και τι ζητάει ο καθένας. Στη σελίδα αυτή φαίνεται, εκτός από το τι προσφέρει και τι ζητάει, το όνομα, το τηλέφωνο και το email του κάθε προσφέροντα. Ως στιγμής τα εγγεγραμμένα mail είναι 15. Γιατί αντιμετωπίζουμε ένα πρόβλημα, είναι μια καινούργια ιδέα σε όλη την Ελλάδα, όχι μόνο στην Αργολίδα, και οι άνθρωποι θέλουν βοήθεια τι να προσφέρουν και τι να ζητήσουν. Τολμώ να σου πω ότι κάποιοι μέχρι και ντρέπονται. Το βλέπουν σαν επετεία, ενώ δεν είναι επετεία, είναι αυτό που κάνανε οι παππούδες μας και οι γιαγιάδες μας. Σήμερα κάνουμε το δικό σου χωράφι, αύριο κάνουμε το δικό μου χωράφι. Εγώ έχω πορτοκάλια, εσύ έχεις λάδι. Ένα να τα ανταλλάξουμε. Η ιδέα είναι των παππούδων μας, δεν είναι δική μας. Θα ήθελα πριν ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας να μας δώσετε μερικά παραδείγματα. Δηλαδή τι υπηρεσίες έχουν προσφέρει συμπολίτες μας και τι έχουν ζητήσει. Ναι. Κάποιος ο οποίος έχει προϊόντα μπορεί να τα δώσει για να πάρει υπηρεσίες. Μάλλον το πάμε πρακτικά. Υπάρχει πλέον δύο συμπολίτες, δεν θα πω ονόματα, σε όλους τα παράδειγματα σου δώσω. Υπάρχει συμπολίτης μας ο οποίος παίρνει φαγητό από μια οικογένεια και τους κάνει τις δημόσιες υπηρεσίες. Μπορείς να πας να πάρεις ρούχα από κάπου και να δώσεις λαχανικά. Εμείς στο σπίτι η Γεωργία έδωσε κάποιες συνεδρίες ψυχοθεραπείας και φτιάξαμε μια καμάρα στο σπίτι και βάψαμε και 2 τοίχους. Αυτά είναι κάποια χαρακτηριστικά παραδείγματα. Έχει ανάγκη περισσότερο από ποτέ η τοπική κοινωνία από τέτοιου είδους δράσεις? Η κρίση, που εμείς δεν τη θεωρούμε κρίση, θεωρούμε πρόκληση για αλλαγή τρόπου ζωής, ναι, οθεί τα πράγματα να μεγαλώσουν αυτά τα δίκτυα. Το θέμα είναι να ξεφύγουμε από την κρίση, η πρόκληση, και να ευχαριστηθούμε. Οι άνθρωποι που γνωρίζουμε είναι πολύ ενδιαφέροντες, το κρασάκι είναι πιο απολαυστικό μαζί τους και την τελευταία φορά πήγαμε ένα σιρόπι για το βήχα και πήραμε μερικά ωραία κίτρολέμονα, τα οποία τώρα γίνονται, δεν θυμάμαι το ποτό, πάντως είναι ένα χωνευτικό ποτό. Αλλά στο δούμε όλους με την καρδιά του, Κατερίνα. Αυτή είναι όλη η έννοια. Νίκο, σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ, Κατερίνα, πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, εδώ ολοκληρώσαμε την απόψινή μας εκπομπή. Η Πόλη Μιλά θα είναι και πάλι μαζί σας την ερχόμενη Παρασκευή στις 10 παρά 10 το βράδυ, αμέσως μετά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της DR Τηλεόραση. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά και να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο.